Με λένε Παναγιώτη, είμαι 10 χρονών, πάω Τετάρτη Δημοτικού. Ο Παναγιώτης πάσχει από νοτιαία μυϊκή ατροφία τύπου 2, του λείπει το γονίδιο της στήριξης και γεννήθηκε με αυτή την πάθηση και κοντά στο έτος κάναμε κάποιες εξετάσεις και βγήκε το πόρισμα ότι έχει αυτό το νόσημο. Σε 2 μέτρα στρίψει τα αριστερά. Θεωρούσαμε ότι μπορεί να είναι και κάτι το οποίο μπορεί να αντιμετωπιστεί, αλλά δυστυχώς δεν είναι αντιμετωπίσιμο. Αν είχα ένα μαγικό ραβδί, θα ήθελα ράμπες, ασανσέρ, γιατί και εμείς άνθρωποι είμαστε, δεν μπορούμε να πάμε. Παιδικές χαρές τις ξεχνάμε, Λούνα Πάρκ τα ξεχνάμε, ό,τι έχει να κάνει σε σχέση με παιδιά, παιδότοπους κτλ. Και είναι δύσκολο να τον βάλουμε να παίξει και δεν μπορεί να ολοκληρώσει το παιχνίδι. Σκαλάκια, ανεβαίνεις, παίρνεις σειρά, μπαίνεις. Οπότε, ανεβαίνεις κάτι σκαλάκια. Τώρα, κατά πόσο ότι δεν τα έχουν φτιάξει και λένε όλα είναι για μένα, όλα είναι για μένα, αυτό θα πρέπει να το κάτσουν να το φτιάξουν. Να μην ας αφήσουν αυτό το λουνοπάρκ, να φτιάξουν άλλο λουνοπάρκ για μένα. Ναι, γίνεται. Μπαίνω εδώ πάνω, στέκομαι, κάνω βόλτες με τα χέρια μου, μένω όρθιος, οπότε μένω και τα πέλματα έτσι, φτιάχνω γενικό στο πόδια μου. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι στον κόσμο δεν πρέπει να έχουν διαφορές, γιατί αυτοί που έχουν αναπηρίες και οι κανονικοί, γιατί τι διαφορά έχει τώρα ένας άνθρωπος που έχει αναπηρία ή που δεν έχει, ένας άνθρωπος που είναι τυφλός ή που είναι κανονικός ή που δεν μπορεί να μιλήσει. Νομίζω είναι άνθρωποι και πρέπει να έχουν ίσα δικαιώματα με τους άλλους ανθρώπους.